Ο πρώτος γύρος των γαλλικών προεδρικών εκλογών έληξε με νίκη του Εμμανουέλ Μακρόν. Το βλέμμα όλων είναι τώρα στραμμένο στην επόμενη μέρα. Πώς θα ψηφίσουν οι Γάλλοι στο δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών? Η ακτινογραφία της ψήφου του πρώτου εκλογικού γύρου αναδεικνύει μια Γαλλία διχασμένη γεωγραφικά και κοινωνικά. Ο Μακρόν έχει προσελκύσει ως επιτοπλίστων μεγάλες πόλεις στο Παρίσι, τον Μπορντό, τη Λιόν και επικράτησε κυρίως σε κέντρα που βρίσκονται στα δυτικά. Αντίθετα, στα βόρειο-ανατολικά και την Ήπεθρο επικράτησε η Λεπέν. Οι διαφορές είναι προφανείς και κοινωνιολογικά. Ο Μακρόν προσέλκυσε την ψήφο του 34% των διευθυντικών στελεχών και του 17% των εργαζομένων. Λεπέν ψήφισε το 13% των στελεχών και το 36% των εργαζομένων. Το 47% των ψηφοφόρων που ψήφισε ο Λαόν το 2012 ψήφισε τώρα με Εμμανουέλ Μακρόν. Το 43% είχε ψηφίσει Μπαϊρού και το 18% Σαρκοζή. Οι ψηφοφόροι της Λεπέν είχαν ψηφίσει πάλι Λεπέν το 2012 σε ποσοστό 84%. Όλες οι δημοσκοπήσεις δίνουν στον Εμμανουέλ Μακρόν νίκη με ευρεία διαφορά στο δεύτερο γύρο, με τη στήριξη πολλών πολιτικών αρχηγών. Στην προεκλογική της εκστρατείας σε ένα μικρό χωριό του Πάντε Καλέ, η Μαρίν Λεπέν απάντησε στις εκκλήσεις των αντίπαλων δυνάμεων για πανστρατιά κατά του Εθνικού Μετώπου. Η ηγέτιδα της ακροδεξιάς θεωρεί ότι το κόμμα της μπορεί τελικά να βγει κερδισμένο από αυτή την υπόθεση. Το παλιό διεφθαρμένο ρεπουμπλικανικό μέτωπο που κανείς δεν θέλει πλέον προσπαθεί να συνταχθεί με τον Μακρόν. Ρεπουμπλικανικό μέτωπο, ένας όρος που γεννήθηκε τη δεκαετία του 1950 και που πήρε σάρκα και οστά σε μια πρωτοφανή κλίμακα το 2002, όταν ο Ζαν-Μαρί Λεπέν βρέθηκε αναπάντεχα στο δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών εναντίον του Ζακ Σιράκ. Ο Σιράκ εξελέγει τελικά με πάνω από το 82% των ψήφων. Ο πολιτικός αναλυτής Φρεντερίκ Νταμπί εξηγεί. Η συμπεριφορά των εκλογών του Μελανσόν και του Φιγιόν είναι ένα από τα κλειδιά της κάλπης. Μεταξύ των ψηφοφόρων του Μελανσόν, η επικρατούσα τάση είναι η αποχή. Ο ηγέτης της αριστεράς που συγκέντρωσε σχεδόν το 20% των ψήφων δεν τάχθηκε υπέρ του Μακρόν. Παρά το γεγονός ότι πολλοί από τους Γάλλους δεν θέλουν να ψηφίσουν το Εθνικό Μέτωπο και τις ξενοφοβικές του πολιτικές, πολλοί άλλοι επίσης δεν θέλουν τον Μακρόν, τις θέσεις του για τα εργασιακά, αλλά και τις πολιτικές λιτότητας στην Ευρώπη.